Κοίταξε, το μπάσκετ, η καλαδοσφαιρίζει το ροχοκάδισμα. Έχει ενταχθεί κάτω από την ίδια τη Κυπριακή Ομοσπονδία Καλαδοσφαιρή από το 2016. Έκτοτε γίνονται μεγάλε προσπάθειε ώστε να διευρυνθεί, να έρθουν πιο κοντά περαιτέρω περισσότεροι αθλητέ. Έχουμε την στήριξη τη Ομοσπονδία και από το εδώ και 2,5 περίπου χρόνια έχω αναλάβει την Προεδρία τη Επιτροπή Καλαδοσφαιρή σε τροχοκάδισμα. Και μαζί με τους συνεργάτες μου, τα παιδιά στην Επιτροπή, καταβάλουμε προσπάθειες ώστε να, όπως είχα πει, να προσεγγίσουμε περισσότερους αθλητές. Και όμως πρέπει να πω ότι είναι κάπως δύσκολο να έρθουν περισσότεροι αθλητές για διάφορους λόγους. Όμως οι προσπάθειες μας συνεχίζονται και έχουμε σήμερα με αυτήν την εκδήλωση που κάναμε για να ανακοινώσουμε τη χορηγία, την εξαγγελία της χορηγίας με την ΑΕΚ, είναι ένας επιπρόσθετος λόγος για να δώσουμε κίνητρα στους αθλητές να έρθουν κοντά στο άθλημα. Μόλις ανέλαβα την Προεδρία της Επιτροπής, έχουμε κάνει ένα πενταετές πρόγραμμα, μεταξύ των οποίων ήταν και η δημιουργία ή η σύσταση της Εθνικής Ομάδος. Το καταφέραμε, νιώθουμε ικανοποιημένοι, μπορώ να πω και περήφανοι, τόσο εγώ όσο και οι συνεργάτες μου, και ευελπιστούμε ότι η Εθνική Ομάδα θα πάει καλά. Όταν ο κόσμος δει ότι έχουμε την Εθνική, ότι μεταβαίνει στο εξωτερικό, αγωνίζεται, θα προσελκύσει, όπως έχω πει, περισσότερους αθλητές. Ευχαριστούμε την ευκαιρία αυτή την ΑΕΚ για την συνεισφορά της στο άθλημα και συνεχίζουμε με διάφορες άλλες δραστηριότητες, όπως είναι η καθεχρονική εδώ και φέτος θα είναι η δεύτερη χρονιά, η συνεργασία με τους ΑΧΕΜΠΑ. Κάνουμε μια εκδήλωση στη διάρκεια της οποίας αγωνίζονται μεταξύ τους οι ομάδες μας και είναι ένας τρόπος για να έρθουμε σε επαφή με περισσότερον κόσμο, όπως είναι και κάναμε και μια παρόμοια εκδήλωση με τον GC School of Careers και με το American School in Cyprus και συνεχίζουμε διάφορες δραστηριότητες για το καλό της καλαθόσφαιρας του εργοδότη μας.